Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους σας. Είμαι εδώ για να φτιάξουμε ένα διαφορετικό ζυμαράκι από τα υπόλοιπα. Φίλοι μου, θα χρειαστούμε 4 υλικά. Το ένα υλικό είναι αυτό το μείγμα για τη τσιπούρα. Εδώ. Θα χρειαστούμε το ρεγκάλευρο από την JFS. Εδώ, φίλοι μου. Έχουμε δει δολώματα να τα παστώνουμε. Έχουμε δει δολώματα να κάνουμε με τη γλυκερίνη. Ζυμάρι με γλυκερίνη έχετε δει? Όχι, πάμε να φτιάξουμε ένα ζυμαράκι με γλυκερίνη και με τα υλικά αυτά που σας έχω δείξει. Φίλοι μου, έχουμε εδώ ένα μπολ, το βλέπετε, έχω κάνει το ζυμάρι, θα το δείτε μετά στο τέλος πώς έχει βγει, φίλοι μου. Έχουμε και λέμε, έχουμε εδώ ένα ποτήρι, μισό ποτήρι εδώ ρεγκάλευρο. Το πετάμε μέσα στο μπολ. Έχουμε εδώ ένα ποτήρι από το μείγμα της τσιπούρας, από την JFS. Εδώ. Είναι όλα μετρημένα, φίλοι μου. Εδώ έχουμε το αλεύρι μας, έτσι. Θα το χρειαστούμε στο τέλος για να δέσει το ζυμάρι. Εδώ έχουμε ένα δάχτυλο γλυκερίνη που θα το πετάξουμε μέσα στο μπολ, φίλοι μου. Και εδώ είναι το ποτήρι το νερό, το μισό και λίγο παραπάνω, φίλοι μου, που πρέπει να το πετάξετε μέσα στην αρχή για να αρχίσει να ζυμώνει να ζυμώσουμε το ζυμαράκι μας. Πάμε τώρα, θα θέλω να δείτε πώς έχει βγει τώρα εδώ το ζυμάρι με την γλυκερίνη, εδώ, με το ρεγκάλευρο και με το μείγμα της τσιπούρας. Εδώ, παιδιά μου, κοιτάτε πώς είναι, έτσι. Θα το βάλω μέσα στο ψυγείο. Όποτε πάω για ψάριμα πάλι θα το ξαναπάρω μαζί μου. Καλό είναι να βάλετε λίγο αλεύρι παραπάνω εσείς, να δείτε εσείς εκεί που θέλετε να το χρησιμοποιήσετε το ζυμάρι σας. Εντάξει. Πάμε τώρα να φτιάξουμε μαζί ένα ζυμάρι με γλυκερίνη. Έχουμε ρίξει μέσα το ρεγκάλευρο, το μισό ποτήρι εδώ. Έχουμε ρίξει ένα ποτήρι από το μείγμα της τσιπούρας. Εδώ είναι η γλυκερίνη, περίπου 1,5 δάχτυλο. Το πετάμε μέσα στο μπολ, εδώ. Έτσι, φίλοι μου, εδώ. Θα πετάξουμε τώρα και λίγο νεράκι. Εδώ, έτσι. Τώρα πάμε σιγά σιγά να το σκαλίσουμε. Τώρα πετάμε σιγά σιγά, κοιτάτε εδώ να δείτε εδώ πως έχει γίνει με την γλυκερίνη. Πετάμε σιγά σιγά μέσα το αλεύρι μας, έτσι. Θα ρίξουμε το μισό αλεύρι μέσα, εδώ. Αρχινάει σιγά σιγά και έρχεται εκεί που θέλω εγώ. Και τώρα, φίλοι μου, έχει τελειώσει το ζυμάρι μας, αφού έχουμε βάλει το αλεύρι όλο μέσα. Ορίστε. Το μόνο που θέλω να κάνετε, το τελευταίο στάδιο είναι να το βάλετε πάνω σε μάρμαρο και να αρχίσετε εκεί να το πλάσετε με το αλεύρι και θα βγει, παιδιά μου, το αποτέλεσμα αυτό εδώ. Εδώ κοιτάτε, παιδιά μου, το ζυμάρι με γλυκερίνη, ρεγκάλευρο και μείγμα από τσιπούρας. Εδώ, φίλοι μου, κοιτάτε να δείτε πώς έχει γίνει. Εδώ θα το βάλω τώρα στο ψυγείο και όποτε πάω για ψάρεμα θα το πάρω μαζί μου να το δοκιμάσω. Φίλοι μου, είπαμε μείγμα από τσιπούρας από την JFS, ρεγκάλευρο από την JFS, εδώ. Έχουμε τη γλυκερίνη μας, εντάξει, μπράβο, και ένα ποτήρι αλεύρι και μισό ποτήρι και λίγο παραπάνω νερό. Φίλοι μου, το αποτέλεσμα το έχετε δει πως έχει βγει. Φιλιά πολλά σε όλους σας. Και όποιος έχει να προσθέσει κάτι ή να μου πει κάτι, μπορείτε κάλλιστα να μου το στείλετε στο Messenger. Φιλιά πολλά σε όλους σας, παιδιά μου. Να είστε πάντα καλά και να μην ξεχνάτε. Fishing Gives Life. Την αγάπη μου. Γεια σας.